μέλος της εθελοντικής ομάδας δράσης Πιερίας. Ήρθα σήμερα εδώ μαζί με άλλα 60 περίπου άτομα της εθελοντικής ομάδας για να δεντροφυτεύσουμε το κημητήριο της πόλης μας. Στις 12.30 περίπου περιμένουμε ακόμη 15 άτομα από την νεολαία της Ευαγγελικής Εκκλησίας, οι οποίοι θα συμμετάσχουν και θα μας βοηθήσουν. Ο σκοπός της παρουσίας μας εδώ είναι να βελτιώσουμε την εικόνα του κημητηρίου της πόλης, να βάλουμε πράσινο, περισσότερο πράσινο, να γίνει πιο όμορφος όσο γίνεται ο χώρος για τους επισκέπτες του κημητηρίου. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που η δράση τελικά στέφθηκε με πολλή επιτυχία. Έχουν έρθει πολλοί. Είμαι ο Κώστας Οτζομίδης, είμαι μέλος της εθελοντικής ομάδας δράσης και βρισκόμαστε εδώ σήμερα για άλλη μια δράση, φυτεύοντας τα δέντρα. Έχουμε σαν στόχο να ομορφαίνουμε την περιοχή, να κρύψουμε την ασχήμια από το φράχτη που έχει εδώ, αλλά και βεβαίως να δημιουργήσουμε έναν ακόμα πνεύμονα πρασίνου και οξυγόνου στην πόλη μας. Είμαι η Βουλέη Μαρινοπούλου, κοινωνιολόγος, καθηγήτρια του 3ου Λυκείου και μέλος της εθελοντικής ομάδας. Έχουμε έρθει σήμερα εδώ με τους μαθητές του σχολείου, την ομάδα της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, να συμμετάσχουμε σε αυτή τη δράση, την οποία θεωρούμε σημαντική, στο βαθμό που η προστασία του περιβάλλοντος με όποιο τρόπο είναι υπόθεση όλων μας. Και αν αυτό δεν το περάσουμε μέσα από το ρόλο μας ως εκπαιδευτική και ως σχολείο, νομίζω ότι χάνουμε τη μεγαλύτερη ευκαιρία να σώσουμε ό,τι μπορούμε να σώσουμε. Οι μαθητές μας είναι εδώ σήμερα, έχουν αφήσει τις υποχρεώσεις τους, την ευκαιρία να είναι σε κάποιο καφέ και διασκεδάζουν προσφέροντας ό,τι μπορούν για να φτιάξουμε τουλάχιστον λίγο πολύ όλοι εδώ θα έρθουμε, να είναι λίγο ωραιότερο το περιβάλλον. Ο Δήμος προμήθευσε αυτά τα φυτά που είναι πλούστρα, τα οποία σήμερα εδώ φυτεύουμε. Φυτά τα οποία θα γίνουν όλες φράχτη όταν θα μεγαλώσουν και θα ομορφύνουν το νεκροταφείο, που το νεκροταφείο είναι ένας χώρος ο οποίος μπορεί να είναι η τελευταία κατοικία των ανθρώπων, όμως πρέπει να είναι πραγματικά ένας όμορφος χώρος, γιατί είναι επισκέπτεται όλος ο κόσμος, ο οποίος έχει ρευτεί τους ανθρώπους του, τους προγόνους του, τους συγγενείς του, κανένους. Να συγχαρώ την εθελοντική ομάδα δράσης, γιατί πραγματικά με τις πρωτοβουλίες που αναλαμβάνει δίνει μια άλλη αίσθηση για την πόλη μας, ότι πραγματικά υπάρχουν πολίτες ευαίσθητοι που προσπαθούν να βελτιώσουν και αυτοί με την προσπάθειά τους και τις συνέργειές τους στο επίπεδο της πόλης μας.